Τι είναι το Feng Shui? Αυτό θα μάθουμε στη συνέχεια. Μαζί μας η κυρία Κέτη Γρηγορίου. Καλή σου μέρα, Κέτη μου. Καλημέρα. Λοιπόν, για το Feng Shui ακούμε κατά καιρούς, βλέπουμε διάφορα αντικείμενα να πουλούνται σε αρκετά καταστήματα και δεν ξέρουμε κατά πόσο τα χρησιμοποιούμε σωστά, επειδή μπορείς να πάρεις ένα-δύο, να τοποθετήσεις σε ένα τόπο στο σπίτι σου, αλλά δεν σταματάει εκεί το Feng Shui με, ας πούμε, ένα βάτραχο με ένα νόμισμα στο στόμα. Έχει όμως ενδιαφέρον. Ναι, ο βάτραχος με το νόμισμα στο στόμα, για σας που ρωτάτε από το κοντρόλ, το βάζεις στο σημείο του πλούτου, αν δεν κάνω λάθος. Βασικά το βάζει στην είσοδο ή κοντά προς το ταμείο για να φέρνει λεφτά προς το μέσα. ταμείο. Υπάρχουν πολλά μυστικά. Λοιπόν, ό,τι σας ενδιαφέρει και θέλετε να ρωτήσετε, έχετε την ευκαιρία. 77-77-10-88, σας περιμένουμε. Περισσότερα όμως από την Κέτη μας. Να ξεκινήσω βασικά με το τι είναι το Feng Shui, η οποία είναι μια πανάρχαια τέχνη γύρω στα 6.000 χρονών. Είναι επιστήμη και τέχνη και βασικά το Feng Shui, με βάση το Feng Shui αξιολογούμε το χώρο, την ενέργεια του χώρου μας. Και δεν έχει καμία σχέση με θρησκεία. Καμία σχέση με θρησκεία. Είναι κινέζικη όμως. Είναι κινέζικη, αλλά όμως το κάναμε χωρίς να ξέρουμε την ονομασία και στην Κύπρο παλιά. Γιατί παλιά πριν 100-150-200 χρόνια, πριν χτίσουν ένα σπίτι, παίρνουν το κοπάδι και εκεί που καθόταν το κοπάδι λένε είναι καλό σημείο, εδώ θα χτίσουμε το σπίτι. Οπότε το κάναμε και στην Κύπρο. Το Feng Shui είναι, αξιολογούμε το χώρο, βλέπουμε την ενέργεια του χώρου με βάση και τη γη και αξιολογούμε αν είναι καλό ή κακό για μας και έχει να κάνει και με την ημερομηνία γεννήσεως μας, έχει να κάνει με τον προσανατολισμό του κτηρίου, με την κατεύθυνση. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε και την πυξίδα, γιατί πρέπει να δούμε τις μοίρες και αυτά είναι όλα φόρμουλες. Τι δείχνει αυτή η πυξίδα? Με βάση προσανατολισμό, η κάθε μοίρα δείχνει διαφορετική ενέργεια και δείχνει και τι θα μας φέρει το σπίτι. Και αν είναι καλό για μας ή όχι. Πώς γνωρίζουμε αν είναι κάτι καλό για μας ή όχι? Αυτό είναι μια ολόκληρη επιστήμη. Αλλά εκείνο που πρέπει να πω, γιατί θα επανέλθω και στο πιο σύγχρονο τώρα όσον αφορά, είναι ότι το αυθεντικό το κινέζικο Feng Shui αξιολογά και μετά την ενέργεια με βάση την ενέργεια του χώρου και την ενέργεια του ατόμου που ζει στο χώρο. Και είναι ένας συνδυασμός. Οπότε και τα χρώματα που χρησιμοποιούμε, την κατεύθυνση, το πώς κάνουμε τη διαρρύθμιση, τα πάντα έχουν άμεση σχέση σε εμάς και στο μέλλον μας και στη ζωή μας. Οι καθρέφτες τι ρόλο παίζουν? Οι καθρέφτες, επειδή αντανακλούν, εντάξει, είναι θετικοί όταν μπουν σε σωστό σημείο. Δεν θα βάλουμε ποτέ καθρέφτη απέναντι από την πόρτα, γιατί ό,τι καλό είναι να έρθει, φεύγει. Δεν βάζουμε ποτέ καθρέφτη. Ίσως η προδωμάτια δεν είναι καθόλου καλά να έχουμε καθρέφτες, ειδικά σε παιδικά δωμάτια. Ειδικά στα παιδικά? Ναι, δημιουργούν φοβία στα παιδιά. Στα σκαλιά? Στα σκαλιά, εντάξει, δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά βάζουμε καθρέφτες μέσα στο σπίτι, αλλά σε σημείο το οποίο, εντάξει, θέλουμε να μεγαλώσουμε το χώρο, αλλά όχι σε υπνοδωμάτια. Είναι κάποιους τόπους. Μα γιατί όχι στο υπνοδωμάτιο? Να το πούμε. Γιατί δημιουργούνται φοβίες ανασφάλειες κάποιες φορές ή δεν βοηθούν και να έχουμε ήρεμον ύπνο. Πολλά άτομα τα οποία έχουν καθρέφτες δεν μπορούν να κοιμούνται εύκολα. Άμα ξυπνάς το πρωί και βλέπεις τον εαυτό σου, κλάμα, πώς είναι έτσι. Μες στη νύχτα σκιές δημιουργούν ανασφάλειες, όντως δημιουργούν ανασφάλειες και προβλήματα ύπνου για πάρα πολύ κόσμο. Γι' αυτό είναι καλύτερα να μην έχουμε. Μπορούμε να έχουμε καθρέφτη, αλλά όχι από το κρεβάτι. Αν ένας καθρέφτης και δεν το βλέπουμε την ώρα που κοιμόμαστε, δεν μας επηρεάζει. Δεν έχουμε πρόβλημα τότε. Μάλιστα. Εκείνο το οποίο μοιράζει στο σπίτι σε 8 τετράγωνα, τι Feng Shui είναι? Αυτό δεν είναι Feng Shui? Όχι. Υπάρχουν πολλές σχολές Feng Shui. Εντάξει, εγώ ασχολούμαι με τις τρεις αυθεντικές του Κινέζικο. Το Κινέζικο έχει να κάνει με landscaping, δηλαδή έχει να κάνει με τη γη, έχει να κάνει χάρτη ενέργειας που βλέπεις ακριβώς τι συμβαίνει με βάση ημερομηνία που χτίστηκε το κτίριο. Και υπάρχει το δυτικό Feng Shui, το καινούριο που είναι γύρω στα 20 χρονών, το οποίο είναι απλά κάνεις ένα τετράγωνο, κάνεις το χάρτη και λες εδώ είναι η γωνιά του πλούτου, εδώ είναι η γωνιά της υγείας, της μητέρας, των σχέσεων, τα πάντα. Αλλά αυτό όμως δεν ισχύει, γιατί το κάθε άτομο με βάση ημερομηνία γεννήσεως έχει διαφορετική κατεύθυνση. Είναι το κάθε άτομο, αλλά σε ένα σπίτι δεν σημαίνει ένα άτομο. Όχι. Όμως βάζει το κάθε άτομο σε καλό το δωμάτιο, γιατί είμαστε με βάση ημερομηνία γεννήσεως, βλέπουμε την ενέργεια που έχουμε, το κουά μας, γιατί χωριζόμαστε σε δύο κατηγορίες, ανατολική και δυτική κατηγορία.
και με βάση τα νούμερα η δυτική κατηγορία έχουν κατεύθυνση η δωμάτια που είναι καλά και αρνητικά. Δηλαδή το μισό στο σπίτι μοιράζεται σε καλά και κακά δωμάτια. Αν εγώ κοιμούμαι σε ένα δωμάτιο το οποίο είναι καλό για τις σχέσεις μου, έχω πάντα κόσμο γύρω μου. Ναι, αλλά για τον άντρα αν είναι καλό και για την γυναίκα αν δεν είναι καλό, δηλαδή το ανδρόγυνο πρέπει να κοιμάται σε διαφορετικά δωμάτια. Όχι, υπάρχουν λύσεις. Οπότε μπορεί το δωμάτιο για να είναι για το ένα, η θέση του κρεβατιού για τον άλλο και κάπου μοιράζομαι μετά, γιατί δεν υπάρχει τέλεια ζωή. Θα έχουμε κάποια προβλήματα. Πώς ξέρουμε αν είναι καλό το δωμάτιο το ένα, αν είναι καλό το δωμάτιο το άλλο? Με βάση ημερομηνία γεννήσεως. Με βάση δηλαδή, ένα παράδειγμα. Δώστε μου μια δική σας ημερομηνία. Παρακαλώ. Και θέλω και χρονολογία. Έλα, Γαβριέλα. Θέλω ημερομηνία γεννήσεως. Τι να σου πω τώρα, εγώ το έχω κάνει κατά κάποιο τρόπο, αλλά με τον παλιό. Να εξηγήσω. Ας πούμε ότι γεννήθηκε μια κοπέλα το 80, εντάξει, και είναι γεννημένη Μάρτιν του 80. Παίρνουμε τη χρονολογία γεννήσεως με βάση την κινέζικη χρονιά και λέμε 8 συν 5, γιατί πάντα βάζουμε συν 5, γιατί παίρνουμε το 1980, λέμε 8 συν 0, 8, συν 5, 13, 1 και 3, 4. 4 ανήκει στην ανατολική κατηγορία, είναι ξύλο και οι κατευθύνσεις που είναι θετικές είναι Ανατολή, νότιο-ανατολικό, το βόρειο και το νότιο. Οπότε βλέπουμε, δηλαδή, ότι πότε το άτομο θέλει να έχει ρομάνς στη ζωή. Τον ζεστάρι, πού θα το βάλουμε? Θα τη βάλουμε σε ανατολικό δωμάτιο ή την κεφαλαριά στον ανατολικό τοίχο για να τραβήσει άτομο το οποίο θα προχωρήσει για γάμο. Αν το κρεβάτι της όμως ή μένει σε ένα δωμάτιο το οποίο είναι βόρειο-ανατολικό, δεν θα τρώει σωστά άτομα. Και θα έχει προβλήματα πάντα στη σχέση της. Γιατί όμως, ποια είναι η δικαιολογία? Ποια είναι η αιτία? Γιατί όχι δυτικά και όχι ανατολικά? Πού θα βασιστούμε? Αυτά τα έχουν βρει με χρόνια μελέτης και τα έχουν κάνει. Και είναι ότι το κάθε τι γύρω μας έχει ενέργεια, το κάθε τι μας επηρεάζει με βάση το τι είμαι σαν ενέργεια, το τι θα φορέσω, μπορεί να με κουράσει, μπορεί να με βοηθήσει, μπορεί να με... Βάζω άτομα που θα πάνε δικαστήριο και τους λέω τι ρούχα θα φορήσουν για να τους δουν πιο θετικά, για να προχωρήσουν, να τελειώσουν η κατάσταση. Και πάλι σύμφωνα με την ημερομηνία τους? Ναι, πάντα με την ημερομηνία, γιατί αν δεν δεις το άτομο, την ενέργεια του ατόμου, πρέπει να δεις το άτομο πρώτα απ' όλα, στο σπίτι που είναι, για να δεις τι του έρχεται και πώς μπορεί να το αντιμετωπίσει. Μας έχετε φέρει κάποιες διαφάνειες? Ναι, για πόστες. Πάμε να δούμε τις διαφάνειες μας και να μας πείτε τώρα ποιο είναι καλό και ποιο είναι κακό Feng Shui. Ναι, έχω φέρει κάποιες διαφάνειες που είναι για πόστες. Τις βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Και απέναντι μπορείτε να τα δείτε. Εδώ, ωραία. Βλέπουμε ένα υπνοδωμάτιο το οποίο είναι ευχάριστο, ανοιχτό, φωτεινό. Για τα φωτεινά δωμάτια είναι καλύτερα να έχουμε φωτεινά δωμάτια. Εδώ έχουμε την κεφαλαριά πάνω στο παράθυρο. Βλέπετε εσείς απέναντι για να σας ακούμε και καλύτερα. Ναι, βλέπω, έχουμε την κεφαλαριά πάνω στο παράθυρο. Στο παραδοσιακό Feng Shui λέμε ότι δεν είναι καλό να έχουμε το κεφάλι μας. Πιο καλό το έχουμε πάνω σε τοίχο. Αλλά υπάρχουν φορές που το έχουμε σε παράθυρο, αν είναι η κατεύθυνση καλή για μας και μας βοηθά. Οπότε παρόλο που λέμε ότι δεν είναι καλό, μπορούμε να το έχουμε και έτσι. Το σκυλάκι παίζει κάποιο ρόλο εκεί? Γενικά τα ζώα. Γιατί είναι και ενέργεια τα ζώα, έτσι. Μπράβο, τα ζώα είναι πολύ καλά, τα έχουμε στο σπίτι. Πάρα πολύ καλά. Βοηθούν και δίνουν πάρα πολύ ενέργεια στον χώρο και σε εμάς. Γατάκια, σκυλάκια από αυτά δεν είναι το ίδιο. Ναι, είναι πολύ θετική ενέργεια. Θετική ενέργεια. Και λένε να πω και κάτι άλλο. Ναι. Αυτό που θα λέγεται. Ίσως ότι τα γατάκια κάθονται πάνω σε χώρους που είναι αρνητικά, ενώ οι σκύλοι κάθονται σε χώρους που είναι θετικά. Άρα η σκύλη είναι το καλό και τα πατιά το κακό, έτσι όπως το λέτε. Το σκυλάκι αν κοιμάται κάτω από το κρεβάτι, ναι, είναι καλό. Είναι καλή ενέργεια. Καλή ενέργεια. Ναι. Λοιπόν, τα γατάκια αν ξαπλώνουν πάνω σε κάποιον άνθρωπο, και αυτό τι σημαίνει? Δηλαδή έρχεται και κάθεται πάνω στα γόνατα ή πάνω στην κοιλιά κάποιου. Συνήθως τα ζωάκια, ακόμη μπορώ να πω και περισσότερο τα κατάκια, και τα δύο το ίδιο, τραβούν και παίρνουν την αρνητική ενέργεια που έχει ένα άτομο. Έχουν αυτή την ιδιαιτερότητα. Ναι, βοηθούν στο να θεραπεύονται κάποια άτομα. Λοιπόν, έτσι με μια πρώτη ματιά το Feng Shui μας εδώ είναι καλό στο στούντιο. Τα χρώματα είναι πάρα πολύ ωραία, είναι όμορφα, υπάρχει φύση, υπάρχει λίγο απ' όλα και αυτό είναι πολύ θετικό, ναι.
χαιρόμαστε. Αυτό θέλουμε να εκπέμπουμε κι εμείς προς τον κόσμο και σύμφωνα και με αυτή την αρχαία κινέζικη τέχνη. Θα μας εξηγήσετε και σε άλλη εκπομπή άλλα ενδιαφέροντα. Ναι, συνέχεια, διότι αντιλαμβάνεστε το χρόνο μας είναι πιεσμένος και υπάρχουν τόσα πολλά που μπορούμε να πούμε στους φίλους τηλεοπτές. Για τα αντικείμενα θα ήθελα να μιλήσουμε, επειδή βλέπω σε αρκετά σπίτια. Δεν θα το πούμε τώρα, μην βιάζεσαι αμέσως εσύ, δεν θα το πούμε τώρα, Γαβριέλα μου. Λοιπόν, για όλα αυτά τα αντικείμενα που υπάρχουν και κατά καιρούς μας κάνουν και δώρο και δεν ξέρουμε και πού να τα βάζουμε στο σπίτι. Υπάρχουν, έχουν τη θέση τους στο κάθε τι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Πάμε εμείς στη μαγειρική μας.